πρεμιέρα σήμερα με Γιώργο Τσαλίκη και Πάνο Καλίδη. Πάνο Καλίδη και Γιώργο Τσαλίκη. Τα συναισθήματά σας? Πολύ χαρούμενοι. Χαρούμενοι, λίγο αγχωμένοι για το τι θα συμβεί. Έτοιμοι όμως. Μετά από τόσες πρόβες. Είμαστε έτοιμοι και να διασκεδάσουμε τον κόσμο. Και το μαγαζί γεμάτο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όταν το μαγαζί σου είναι γεμάτο, πρέπει να σκεφτείς πώς θα κάνεις τον κόσμο να περάσει καλά. Τα άλλα τα ξεχνάς και λες εδώ τώρα focus σε αυτή την ευλογία που έχουμε μπροστά μας. Οι συνεργασίες με τον Αζίζ, πες μας πώς είναι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι ιδιαίτερος καλλιτέχνης, αλλά καλός άνθρωπος. Απλός άνθρωπος. Πολύ δοτικός, πολύ καλός οικοδεσπότης. Και σήμερα κι εμείς αυτό θα κάνουμε. Θα είμαστε καλοί οικοδεσπότες. Έναν άνθρωπο ο οποίος είναι εγκεντρικός μεν, αλλά πολύ σωστός. Εγώ τώρα ξέρω τον Γιώργο, ξέρω ότι είναι διασκεδαστής, ότι έχει τους ίδιους στόχους μαζί μου, να διασκεδάσει τον κόσμο και μόνο αυτό. Και δεν είναι και ιδιαίτερος άνθρωπος, ήταν παράξενος και να έχει κάποιες ιδιότητες, κάποια γέροντο... Γέροντο παραξενιά, ναι. Και να μην σε συγχαρητήρια, θα είναι πάρα πολύ. Είναι ένας κανονικός ηλικιωμένος άνθρωπος, χωρίς παραξενιές. Τα παιδάκια σας πώς βλέπουν το επάγγελμά σας? Εγώ να σου πω ένα αστείο. Όταν στο συγκρότημα μου μένουμε, μένει η Ιταλία, μένει ο Θέμος Γιωργαντάς και ο Βασίλης, έπαθε το εξής. Επειδή και εγώ έβγαινα στην τηλεόραση και τραγουδιστές στην τηλεόραση, νόμιζε ότι όλος ο κόσμος έγινε στην τηλεόραση. Και μου λέει μια μέρα, μπαμπά, η γιαγιά τι ώρα έχει εκπομπή? Σου λέει όλη στην τηλεόραση είναι, η γιαγιά τι ώρα έχει εκπομπή? Δεν την έχω πετύχει ποτέ στο ζάπινγκ. Είναι γνωστό.